Πρόλογος. Όλα ξεκινούσαν έτσι. Καθόμουν ένα βράδυ μόνος μου και σκεφτόμουν τι να κάνω. Και ξαφνικά η καρδιά μου άνοιξε και άρχισε να μου δίνει τέτοια αισθήματα που δεν μπορώ ακριβώς να τα περιγράψω. Στην αρχή δεν είχα καταλάβει τι να κάνω και απλώς χαλάρωσα και αφήθηκα ελεύθερος. Και την επόμενη στιγμή τα μάτια μου βούρκωσαν και έπεσε το πρώτο ανδρικό δάκρυ. Πέφτοντας τα δάκρυά μου σκάγανε πάνω σε μια γυάλινη επιφάνεια. Η καρδιά μου προσπαθούσε να βγει από το στήθος μου και τα αλμυρά μου μισοκλεισμένα μάτια κοιτούσαν αριστερά και δεξιά. Τον ένιωθα παντού, σε κάθε μου ανάσα. Έκανα μερικές βαθιές ανάσες και δεν μπορούσα να χορτάσω με την παρουσία του. Σκουπίζοντας τα δάκρυά μου, με ένα ελαφρύ χαμόγελο, ξαφνικά αρχίζω και φωνάζω. Φωνάζοντας, οι φλέβες στο λαιμό μου είχαν φουσκώσει και τριγύρω ακουγόταν η φράση «Θεέ μου, σ' αγαπώ». Κλαίγοντας, με χαμόγελο στο πρόσωπό μου, ήθελα να εκφράσω την αγάπη μου προς τον Α και Ω, που με τη σειρά του με γέμιζε με την απεριόριστη και την καμκάθαρη του αγάπη. Έκλαιγα γιατί είμαι άνθρωπος. Χαμογελούσα γιατί με κρατούσε στην αγκαλιά του, γεμίζοντας με αγάπη και ακαταμάχητη ασφάλεια. Είναι ότι καλύτερο υπάρχει να αισθάνεσαι την παρουσία του Θεού. Είναι ο μοναδικός που του έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Το κάθε κύτταρο του σώματός μου είναι έτοιμο να κάνει τα αδύνατα δυνατά για να ντεθεί η σχέση μου μαζί του αιώνια. Μπαμπά, αγαπώ εσένα και τον γιώκα σου Ιησού Χριστό, έλεγα μέσα μου, παραμένοντας σίγουρος ότι με ακούει κι ας είναι μόνο οι σκέψεις μου.